κάθε σοβαρός προπονητής στην ομάδα του, γιατί κάθε φορά αναλάβει το αστείο της αντίπαλης ομάδας. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι τα κατάφερε πάντα, εκτός από μία φορά μόνο. Δεν μπόρεσε να αντιμετωπίσει το μεγάλο Μίτσελ Ιωλίδης. Ήταν ό,τι καλύτερο και ήταν το σκότο. Ήταν η πρώτη φορά που χάσει. Προταλικούνται ωραία συνάντηση του Δήμου Αθηναίων, προσπάθησε να διευκολύνει τις αφήτριές μας, τις προπονήσεις και βοήθησε τον σύλλογο όσο μπορούσε. Σαν Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ρώτησε να διεξάγει κάποιους παραγωγούς εδώ και εκτός έδρας. Για όλα αυτά, το ΔΣ του Συλλόγου αποφάσισε ομόφωνα να το γεννήσει και μου έκανε την τιμή το ΔΣ να του δώσω εγώ την διοικητική πλατεία. Κυρίες και